Καλησπέρα παιδιά, στην Galaxy και σήμερα θα παίξουμε Kerbal Space Program. Τι είναι το Kerbal Space Program, θα δούμε αμέσως. Λοιπόν, γιατί ακούσατε το intro του τι είναι το, ενώ δεν παίζουμε τι είναι το. Δεν κάνουμε βίντεο τι είναι το, κάνουμε βίντεο μια νέα σειρά. Επειδή βλέπουμε ένα νέο παιχνίδι. Τότε γιατί δεν το κάνουμε τι είναι το, επειδή το παιχνίδι είναι πολύ ωραίο και δεν αξίζει να μην γίνει σειρά. Λοιπόν, πω κόλλησα. Ξεκόλλα. Καμιά μέρα. Πω. Ωραία. Αυτό είναι ένα κτίριο που δεν σας συστήνω να το χρησιμοποιήσετε. Αυτό είναι για να βλέπετε τους αστροναύτες σας και αυτά. Αυτό είναι για να κάνετε τα επιστημονικά σας. Δηλαδή καταλάβατε. Θα δείτε μετά. Για να φτιάχνετε αεροπλάνα, αποστολές, να φτιάχνετε πυράβλους, δρόμος απογείωσης, δρόμος, τηλεοδρόμος, σημείο εκτόξεως, κάτι τέτοιο. Εδώ πέρα είναι το ραντάρ που βλέπουμε το ηλιακό σύστημα. Το πάμε στην αρχή εκεί πέρα για διάφορους λόγους. Δηλαδή, για να δούμε πού είναι τα τέτοια, τους πυράβλους μας. Και επίσης πάμε και λίγο στην αρχή να δούμε το ηλιακό σύστημα, γιατί είναι φοβερό. Δείτε το. Λοιπόν, το παιχνίδι κάνει 40 ευρώ. Ναι, το παιχνίδι κάνει 40 ευρώ. Δεν το αγόρασα. Μεταξύ μας αυτό. Και τώρα αρχικά πρέπει να φτιάξουμε ένα πύραυλο για να εκτοξευτεί και να προσγειωθεί. Μόνο. Τι. Έχω ήδη φτιάξει. Αυτό είναι το πιλωτήριο. Αυτό εδώ πέρα. Εδώ πέρα είναι το αλεξίπτωτο για να προσγειωθεί με ασφάλεια. Το βλέπετε. Εδώ πέρα στην προσγείωση αλεξίπτωτο. Εδώ πέρα είναι μια μηχανή η οποία είναι πύραυλος και δεν είναι καθόλου καλό σίγουρα να τη βάλετε εκεί πέρα. Τότε γιατί την έβαλα εγώ εκεί πέρα. Επειδή κοιτάξτε, δεν έχουμε καμιά άλλη μηχανή. Καλή μηχανή είναι αυτή, απλά δεν είναι καλή για να τη βάλεις εκεί πέρα. Τι να κάνουμε, στην αρχή είμαστε. Λοιπόν, αυτό το βίντεο θα βγει μεγάλο. Σίγουρα θα βγει μεγάλο. Σίγουρα. Δεν το συζητώ. Σίγουρα. Λοιπόν, ελπίζω ρε παιδιά. Καταρχάς έχουμε 7 συνδρομητές. 7 συνδρομητές. Επειδή. Για ποιο λόγο. Τέλος πάντων. Με 7 συνδρομητές στο μέλλον θα ανεβαστούμε. Λοιπόν, ένας από τους 7 ή κάποιος άλλος που με βλέπει τώρα βλέπει αυτό το βίντεο. Εσύ που το βλέπεις αυτό το βίντεο, κάνε subscribe αν δεν έχεις κάνει. Γιατί είμαστε μόνο 7. Αν σου έσαι το βίντεο, μπες ρε παιδί μου από μέσα σου, δεν χρειάζεται από μέσα σου. Ο άνθρωπος αυτός έχει ρε παιδί μου καλά βίντεο και έχει 7 συνδρομητές. Να το βοηθήσουμε. Οκ. Λοιπόν, τώρα με space κάνετε αυτά. Όταν είναι ροζ αυτό σήμερα σημαίνει πως δεν μπορείτε να πατήσετε space. Εδώ είναι ταχύτητα. Εδώ πέρα είναι που πάτε. Καταλάβατε τι εννοώ. Βλέπετε αυτό που γυρίζει, βλέπετε και αυτό που γυρίζει και αυτό. Μοίρας. Εδώ πέρα είναι ταχύτητα. Μην πας πάρα πολύ μακριά, σε παρακαλώ. Στην αρχή είμαστε. Δεν θέλω από την ατμόσφαιρα να γίνει ζήτημα. Βασικά θα γίνει ζήτημα με την ατμόσφαιρα. Γιατί δεν έπρεπε να πάμε τόσο ψηλά. Καταραμένη μηχανή. Λοιπόν, όταν είναι κόκκινο μην το ανοίξετε το αλεξίπτωτο, σας προειδοποιώ. Δεν θα ανοίξει. Πότε είναι κόκκινο θα το μάθουμε. Σε παρακαλώ, άνοιξε. Μπράβο. Ωραία, λοιπόν, τώρα κατέβα αργά για να μην γίνει κάνας χαμός, γιατί όταν προσβείται πολύ γρήγορα στο νερό ακούγεται ένα βου.
ακούγεται κάτι τέτοιο, το οποίο σημαίνει πόσο από την ταχύτητα και τη σύγκρουση του νερού και επίσης από την τριβή, κάτι τέτοια, ο πύραυλος μας έγινε βίδες. Και βαριέμαι, ας κάνουμε λίγο γρήγορη κίνηση. 4 φορές. 4. Τώρα θα το κατεβάσουμε. Εδώ πέρα πόσα μέτρα είστε. Το από κάτω που λέει χ είναι αν πάτε πολύ ψηλά και δεν χωράει εδώ πέρα. 4 χιλιόμετρα. Λοιπόν, μην ακραγείς. Δεν κάνεις τίποτα. Ωραία, μπράβο. Μια χαρά. Έχετε μια περίεργη φάτσα. Η περίεργη φάτσα και εσείς μαζί χαμογελάτε γιατί πήρατε 6 επιστημονικά. Τι είναι τα επιστημονικά θα δούμε. Λοιπόν, τώρα πάμε λίγο στα πιο προχωρημένα. Δεν είναι τα βασικά αυτά. Είναι λίγο βασικά, είναι βασικά, αλλά όχι τόσο βασικά. 6 πήραμε. Κανονικά θα πρέπει. Τι λέω, 7 πήραμε. Κανονικά πρέπει να πάρουμε 6. Καλύτερο το 7. 12. Πήραμε 12. Γιατί πήραμε 12? Με κάποια πράγματα. Ναι, πράγματα. Λοιπόν, τα επιστημονικά είναι πράγματα τα οποία αγοράζετε τέτοια, που έχει νέα πράγματα που μπορείτε να φτιάξετε. Επιτέλους νέες μηχανές και επίσης δεξαμενή πετρελαίου για να μην είμαστε ακαύστητοι. Και μιας και πήραμε έξτρα, bonus, θα πάρουμε και αυτό κατευθείαν. Θα σας δείξω τι είναι τα νέα. Λοιπόν, δεν πήραμε κάτι νέο. Αυτό τι είναι? Δεν υπήρχε πριν. Είναι δεξαμενή καυσίμων. Εσύ φύγε, σε παρακαλώ. Θα βάλουμε μία δεξαμενή καυσίμων και άλλη μία δεξαμενή καυσίμων. Λοιπόν, και από κάτω θα βάλουμε νέες μηχανές, ωραία. Λοιπόν, αυτή είναι αυτή που να μην τη βάζετε εδώ πέρα, να τη βάζετε εδώ πέρα. Αυτή είναι η ίδια, μόνο πιο βαριά και με πολύ περισσότερα καύσιμα. Και αυτή είναι μια κανονική μηχανή. Έτσι, πυράβλου. Επίσης μετά η αεροδυναμική. Και εγώ, αν θέλετε το αεροπλάνο σας, ο πυράβλος σας αρχικά να είναι σε σταθερή πορεία, απλά να αλλάζει σιγά σιγά την πορεία του, να μην βάλετε φτερά. Ξέρω τι σας λέω. Έχω εμπειρία από το παιχνίδι και πάρα πολύ, αλλά ξέρω κάτι. Από τώρα βάλουμε 2 τέτοια. Γιατί αρχικά θα χρειαστείτε λίγη δυνατή όθηση για να πάτε ψηλά. Μετά που η βαρύτητα, ξέρετε, από το ύψος αρχίζει να κατεβαίνει, θα χρειαστείτε λιγότερη δύναμη. Αν και σας προειδοποιώ, αυτές οι μηχανές είναι εύκολο να τις... Δηλαδή να μην κάνουν γύρω-γύρω είναι εύκολο. Δηλαδή είναι εύκολο να... Πώς το λένε, καταλάβατε. Να μην... Στο πιλωτήριο. Αυτή η μηχανή δεν είναι και τόσο σταθερή. Δεν κάνει. Αποσταθεροποιεί αρκετά την πορεία. Ειδικά αν έχετε SAS. Που αυτή τη στιγμή δεν έχουμε επειδή είμαστε στην αρχή. Άρα τα πράγματα θα είναι δύσκολα. Τι να κάνουμε καθ' αρχή και δύσκολο, όπως λένε. Λοιπόν, τώρα ο σκοπός μας θα είναι να πάμε ψηλά και μετά να προσγειωθούμε στο νερό. Όχι, γιατί το έκανα. Όταν αυτό νερό δεν μπορείτε να πατήσετε space. Όπως είπαμε και πριν. Το είπαμε. Νομίζω το είπαμε. Τέλος πάντων. Αν δεν το είπα, τώρα. Παίρνουμε και αυτό. Το βάζουμε εδώ. Ωραία. 3, 2, 1.
Ένα πάμε. Πάμε λίγο πιο γρήγορα. Εδώ πέρα είναι το καύσιμο. Επίσης αυτά δεν γίνονται με... Δεν είμαστε σε καλύτερος. Τι χαμόγαλας ρε, δεν βλέπεις πως πάει που ήρευλος. Πλάκα. Λοιπόν, ας κάνουμε τον πύραυλό μας άλλα αντάλλων με αυτή τη μηχανή, η οποία αν δεν είστε ψηλά, να πω την αλήθεια, δεν είναι και πολύ σταθερή η πορεία σας. Λοιπόν, τώρα πρέπει να ανοίξουμε το αλεξίπτωτο. Πρέπει να ανοίξουμε πήγον το αλεξίπτωτο. Πήραμε τέτοια. Πες μου τι πήραμε. Δεν πήραμε. Χεσμένο. Τώρα πρέπει να ανοίξουμε το αλεξίπτωτο, για να μην εκραγεί ο πύραυλος από την ταχύτητα. Άνοιξε. Μην εκραγείς. Τουλάχιστον επιβίωσε το πιλωτήριο. Κάτι είναι και αυτό που να το είχαμε ανοίξει πιο πριν. Συμβολή, το αλεξίπτωτο το ανοίγετε στα 1000 μέτρα, όχι στα 600 μέτρα που έκανα εγώ την μπάφα. Πώς κάνετε, πώς φεύγετε. Τώρα έτσι πάτε στη βάση σας. Αν πατήσετε τα board σημαίνει πως είναι η προσγείωση, είτε σαν να μην γίνει ποτέ. Αν δεν πάει καλά, είναι ακύρωση. Λοιπόν, τώρα ας πάρουμε αυτό. 0,8 μου έδωσε. Ευχαριστώ πολύ. Αλλά δεν μου φτάνει. Βρήκαμε τόσα. Και αυτά. Αυτό το Κέρμεν. Επίσης γίνεται αν πεθάνει ο Κέρμεν, τότε δεν το γυρίζετε πίσω. Με τίποτα. Τέλος πάντων. Λοιπόν, τώρα πόση ώρα κάνουμε βίντεο? 12 λεπτά. Ακόμα νωρίς είναι για να το κλείσουμε. Λοιπόν, γιατί όταν ανοίγω το OBC, δεν το βλέπετε εσείς, αλλά γιατί όταν το ανοίγω μου λαγκάρει. Τέλος πάντων. Επίσης, γιατί αυτό το βίντεο με το OBC ήταν γρήγορο, αλλά τα προηγούμενα δεν ήταν. Σκατά γρήγορα ήταν. Επειδή είχα βάλει ένα φίλτρο που έλεγε πιο γρήγορο. Και εγώ το ήθελα πιο γρήγορο. Και αυτό το γρήγορο σκατά γρήγορο ήταν. Καλύτερο, πιο γρήγορο ήταν αυτό με την καλύτερη ποιότητα. Λοιπόν, το χάλια φίλτρο. Βλέπουμε το παιχνίδι έχει καλά γραφικά. Λοιπόν, τώρα πρέπει να φτιάξουμε ένα πύραυλο ώστε να μπορέσει να πάει ψηλά. Λοιπόν, αυτό ίσως μας κοστίσει μία ζωή. Όχι, δεν θα το κάνουμε έτσι. Δεν θα κάνουμε αυτό το πύραυλο, είναι επικίνδυνος. Έχω κάνει μια ιδέα με πύραυλο, αλλά είναι πολύ επικίνδυνη. Αν μου πείτε τώρα, κόντι. Όχι βρε παιδιά, θα πεθάναμε σίγουρα. Σίγουρα όμως, γιατί πάει πολύ ψηλά, αλλά στην προσγείωση είναι σκατά. Γιατί μπαίνει στην ατμόσφαιρα, βουμ. Καταλάβατε τι λέω. Εδώ πέρα είναι μια αντίδραση, όπως οι υπόλοιπες με το space. Είναι μια αντίδραση που όταν πατά space, αυτό ρε παιδί μου, πείτε πως έχετε βάλει κάτι από κάτω και θέλετε να φύγει για λιγότερο βάρος. Απλά πατάτε αυτό, μπαμ, ανοίγει και αυτό, μπαμ, το πετάει. Κατάλαβατε. Είναι όπως πυράβλους που υπάρχουν και στην πραγματικότητα, που όλοι ξέρουμε και αγαπάμε ή και δεν αγαπάμε, γιατί έτσι.
σε αυτό το παιχνίδι τους πυράβλους τους αγαπάμε πιο πολύ από τους κανονικούς πυράβλους, γιατί έτσι γουσάρουμε. Από τώρα τριπλό τέτοιο. Και τώρα τι κάνει αυτό? Καταρχάς βάλουμε άλλη μία να βάλουμε άλλο τέτοιο. Πω τώρα, όταν πατήσουμε space αρχικά θα ανοίξουν αυτά και να πάμε ψηλά. Μετά, όταν θα ξαναπατήσουμε space θα ανοίξει αυτή η μηχανή. Μετά, όταν θα ξαναπατήσουμε space καταρχάς θα φύγει όλο αυτό με, όχι όλο αυτό, όλο αυτό με αυτό το πραγματάκι που βλέπουμε εδώ πέρα, και θα ξεκινήσει επίσης και αυτή η μηχανή. Μετά θα ανοίξει το αλεξίπτωτο και θα προσγειωθούμε με ασφάλεια. Εκτός φυσικά και αν γίνει βλακεία με την ατμόσφαιρα, που ελπίζω να μην γίνει. Αν γίνει απλά abort. Κάτσε να ξύσω λίγο το αυτί μου. Λοιπόν. Πάμε τώρα. Περιμένω με αυτό για να γίνει πράσινο. Τώρα πάμε. Επίσης αυτή βγάζω μεγάλο καπνό και αυτή τη στιγμή ακόμα είναι ο καπνός εκεί πέρα. Όχι σοβαρά, τώρα βγάζω πολύ μεγάλο καπνό. Ακόμα είναι ο καπνός εκεί πέρα και θα μείνει για πολλή ώρα εκεί πέρα. Τέλος πάντων, καταλάβατε, δεν χρειάζεται να βγαίνουμε μόνο εκεί πέρα. Μαλάκες. Τελειώνουν τα κάψιμα και μετά θα ανοίξουμε αυτή τη μηχανή, η οποία δεν είναι και πολύ σταθεροποιημένη, μέχρι να πάρουμε άλλη τέτοια μηχανή, η οποία είναι η ίδια, απλά καλύτερη. Δηλαδή η ίδια εμφάνιση. Χαμηλώνουμε λίγο ταχύτητα για να μην εκραγούμε στην ατμόσφαιρα. Και τώρα περιμένουμε να φύγουν αυτά τα πράγματα. Και τώρα ανοίγουμε αυτή τη μηχανή. Λοιπόν, προειδοποίηση. Μόλις ανοίξουμε αυτή τη μηχανή, η αεροδυναμική θα χεστεί, γιατί αυτά χρησιμοποιούνται επίσης και σαν πτερά. Μετά μόλις ανοίξει αυτή η μηχανή όμως, αν ένα ευθείο πράγμα, θα αρχίσει να στριφογυρίζει. Γιατί δεν βάλαμε φτερά? Επειδή είμαστε έξυπνοι. Λοιπόν, πρέπει να βάλουμε φτερά. Εδώ πάνω. Εδώ κάτω δεν χρειάζεται. Βασικά όχι, καλύτερα να μην βάλουμε, επειδή αν βάλετε φτερά εδώ πάνω, έχω προσέξει, γίνεται ακόμα χειρότερο. Και σε παρακαλώ, πήγαινα προς το νερό, δεν αξίζει να προκριθείτε στον έδαφος, είναι δύσκολο. Ενώ στο νερό δεν είναι και τόσο δύσκολο, είναι πιο εύκολο στο νερό. Οπότε εγώ προσγειώνομαι στο νερό. Όχι από εκεί. Το μισό αυτό. Από εκεί. Πού πάει? Αυτή τη στιγμή δεν είναι καλή στιγμή για να ανοίξουμε αυτή τη μηχανή, αλλά περιμένουμε η ταχύτητα να κάνει τη δουλειά της. Και κατεβαίνει. Και σε παρακαλώ, μην πας από εκεί. Οκ, θα προσπαθήσουμε να προσγειωθούμε στο έδαφος. Τα δύσκολα είναι δύσκολα, τι να κάνουμε. Πάμε να αναποδογυρίσουμε τελείως τον πύραυλο. Όπως είπα και εγώ, ορίστε. Να το. Τώρα έτσι το κάψουμε. Λοιπόν, τώρα θα κάτσουμε εδώ και θα κάνουμε την προσοχή μας να μην καεί το αλεξίπτωτο από την ατμόσφαιρα. Σε παρακαλώ, φτάσε κάτω πριν ξεπεράσει αυτό τα 600, γιατί αν ξεπεράσει τα 600 σημαίνει πως ο πύραυλος αρχίζει να καίγεται. Μόλις σπάσαμε το φράγμα του ήχου, το οποίο δεν φαίνεται γιατί είναι... δεν το έχουμε προσθέσει ακόμα. Όταν ακούγεται αυτός ο ήχος σημαίνει πως
η ταχύτητα μαζί με την ατμόσφαιρα άρχισε να γίνονται επικίνδυνα μαζί. Ας βάλουμε αυτό για να μην ανησυχώ, να μην φαίνεται πως πάει πολύ γρήγορα. Να κατεβεί η πίεση, παρακαλώ, να κατεβεί η πίεση. Να μπορώ να ανοίξω το αλεξίπτωτο. Γιατί αν είναι υψηλή επίθεση, αν είναι υψηλή πώς το λένε, πίεση, δεν μπορώ να το ανοίξω. Σε παρακαλώ, πίεση, κατέβα. Πίεση, σου ζητάω μια χάρη, κατέβα. Κατέβα. Ινια. Κατέβα, σε παρακαλώ. Ινια. Έλα πριν. Θα πέσουμε κάτω, σε παρακαλώ. Ινια. Θα περάσουμε τα 1000 μέτρα. Ινια. Κατέβα. Πιο γρήγορα. Στη γραμμή, γρήγορα. Όχι, δεν έκανες αυτές οι γραμμές. Γρήγορα. Δεν έχουμε πολύ χρόνο. Δεν έχουμε σχεδόν καθόλου χρόνο. Ευχαριστώ, Θεέ μου. Άνοιξε. Μη. Bored. Χάσαμε ένα πιλότο. Όχι, τι λέω πιλότο, δεν είναι λίγο άλλο πλάνο. Αστροναύτη, χάσαμε έναν αστροναύτη. Να πάρει. Γιατί λοιπόν. Λοιπόν, δεν το χάσαμε. Κάναμε abort, σωστά. Λοιπόν, όχι, δεν θα δω πόση ώρα κάναμε record. Θα το κλείσω σε λίγο. Τώρα πρέπει να φτιάξουμε ένα πύραυλο που η αποστολή θα είναι να πάει μακριά, όχι ψηλά, μακριά. Γιατί δεν μετράει μόνο το ψηλά. Τώρα αυτό, δεξαμενή καυσίμων και άλλη δεξαμενή καυσίμων, μηχανή. Τι στο... δεν μπαίνει έτσι. Έτσι μπαίνει. Δεξαμενή καυσίμων, μηχανή και τεσπυραυλή. Επίσης υπάρχει κίνδυνο να έβαλα αλεξίπτωτο. Γιατί ξέχασα το αλεξίπτωτο, το πιο βασικό από όλα. Γιατί για ποιο λόγο? Για ποιο λόγο ζω? Λοιπόν, θα βάλαμε φτερά. Φτερά βάζετε στους μεγάλους μακρόστονους πυράβλους. Αυτοί χρειάζονται φτερά. Έχω μια ιδέα από αεροδυναμική του παιχνιδιού. Όχι την κανονική αεροδυναμική, γιατί υπάρχει διαφορά στην κανονική αεροδυναμική και στην αεροδυναμική του παιχνιδιού. Υπάρχει διαφορά. Εντάξει, παιχνίδι είναι. Δεν μπορεί να είναι ακριβώς ίδια. Έχει διαφορές μεγάλες. Τέλος πάντων, πάμε. Η δουλειά από αυτά είναι να πάνε ψηλά. Δεν είναι να πάνε μακριά. Οπότε τώρα η αποστολή μας είναι να πάμε μακριά. Ναι, αλλά αυτά ο λόγος που υπάρχουν είναι για να πάμε ψηλά. Πώς να πάμε μακριά όσο είμαστε πολύ χαμηλά? Δεν θέλει και πολύ γενιό. Λοιπόν, αριέμαι. Γιατί κατεβαίνει η ταχύτητα. Τέλος πάντων. Τώρα
αυξάναμε την ταχύτητα προς τα εκεί. Λοιπόν, πρέπει να γυρίσουμε αυτό εδώ το πράγμα, πρέπει να καταφέρουμε να το πάμε προς τα εδώ. Ή νιά και όχι. Υπάρχει καλύτερος τρόπος. Όταν το πατήσουμε αυτό, γιατί δεν γύρισες. Καταραμένο. Τέλος πάντων. Α, ναι, αυτό άλλο λέει. Δεν νόμιζα πως έλεγε άλλο πράγμα. Λοιπόν. Πάμε προς το κάτω. Το λέει εδώ πέρα. Α, πάμε προς το πάνω. Λοιπόν, επιστημονικά πήραμε. Όχι, δεν πήραμε. Πρέπει να πάμε. Πρέπει να προσγειώσουμε. Α, πήραμε. Ένα πήραμε τώρα. Ένα. Οκ, το ένα είναι αριθμός. Δεν θέλω αντιρρήσεις. Είναι αριθμός. Το 0 είναι κακός αριθμός. Το μείον 1 είναι ακόμα χειρότερος αριθμός. Αλλά το 1 δεν είναι κακός αριθμός. Θέλω αντιρρήσεις. Δεν θέλω αντιρρήσεις πως είναι λίγο. Είναι αριθμός και αυτό. Και γιατί συζητάω για αυτό το πράγμα ακόμα? Επειδή είμαι πανέξυπνος. Λοιπόν, βαριάμαι που το ξαναλέω. Επιτάχυνση. Πίεση κατέβα. Δεν πρέπει να σε δυνατά, γιατί σε λίγο φτάνουμε. Ωραία. Ελπίζω τόση πίεση να είναι αρκετά. Θα μου πείτε τώρα, πριν που είχε τόση πίεση δεν μπορούμε να ανοίξουμε το λόξι του. Ναι, το και η ταχύτητα. Τώρα δεν πάμε τόσο γρήγορα. Άρα δεν μετράει και τόση πίεση τώρα. Λοιπόν, πίεση κατέβα λιγάκι ακόμα. 5, 4, 3, 2 και ανοίγω το λόξι του τώρα. Γιατί έγινε κίτρινο? Καλά, δεν υπάρχει θερμοκρασία να ελαττωματωθεί καθόλου. Ελαττωματωθεί. Δεν ξέρω να μιλάω. Άνοιξε. Μπράβο. Τώρα σταμάτα το. Σταμάτα τουα. Μπράβο. Τώρα, επειδή ξαναλέω βαριέμαι που ζω. Ναι. Ωραία. Πήραμε ένα. Όπως είπαμε και πριν. Το χεμπόρ, τι κάνω? Αν και δεν νομίζω πως είναι ασφαλές να πάτε από εκεί. Δεν ξέρω. Εγώ πάω από εδώ. Δεν θέλω να το δοκιμάσω από εκεί. Ναι. Ζητώ επίσης όσο πάνε αυτά γίνονται και πιο ακριβά. Για κάποιον όχι και τόσο έξιμο που δεν το έχει καταλάβει. Για πράγματα έκαναν 18. Αυτά έκαναν 5. Έκανα 5. Αυτό κάνει 15. Αυτό κάνει 45. Κρύβαινε πολύ. Αυτό κάνει 90. Αυτό κάνει και αυτό 90. Αυτό κάνει να πας λίγο πιο πάνω, είναι μεγάλο κόστος. Αυτό κάνει και αυτό 90. Όλα 90 κάνουνε? Όχι, αυτό δεν κάνει 90. Αυτό κάνει 160. Γιατί τι είναι αυτά, αλλά που νέζε κατάσπα. Ενώθηκαν οι πληροφορίες. Λοιπόν, αυτό είναι μπαγκαρισμένο. Εδώ πέρα να φτιάχετε δορυφόρους από ό,τι κατάλαβα από το σήμα. Δεν ξέρω τι είναι αυτό. Αυτό είναι για καύσιμα, λογικά. Από εδώ το παίρνουμε αυτό. Δεν ήξερα από το παίρνουμε. Λοιπόν, εδώ πέρα παίρνετε μία πυρηνική μηχανή. Εδώ πέρα παίρνετε ωραία. Αυτά είναι ωραία ντεπόζιτα. Χωράνε πολύ. Εδώ παίρνετε κάποια περίεργα πράγματα τα οποία δεν είναι και τόσο χρήσιμα. Γιατί εφόσον δεν είναι και πολύ χρήσιμο, αυτό το πράγμα κάνει 300.
Όχι, όταν είστε εκεί τα 300 δεν θα είναι πολύ ακριβά. Εδώ πέρα τι παίρνετε? Παίρνετε αυτά τα πράγματα. Τώρα μετά από αυτό παίρνετε αυτό. Από εδώ πέρα παίρνετε κάποια πιο μεγάλα τέτοια. Επίσης εδώ παίρνουν για πιο μεγάλες μηχανές. Αυτή είναι πολύ καλή μηχανή, αυτές οι δύο. Αυτή η μηχανή δεν είναι καλή, είναι για τα σκατά είναι αυτή η μηχανή, μην την βάλετε πουθενά. Όχι ότι αυτή η μηχανή δεν είναι και πολύ καλή, είναι αρκετά καλή. Αλλά αυτή είναι μια πολύ καλή μηχανή που εγώ τη χρησιμοποιώ στο Sandbox. Το Sandbox είναι κάτι σαν το Creative στο Minecraft. Λοιπόν, εδώ πέρα κάποιες μηχανές για αεροπλάνα. Επίσης αυτή η σειρά είναι για αεροπλάνα. Από εκεί πίσω και πέρα. Από το σήμα που έχει το αεροπλάνο εκεί πέρα. Τέλος πάντων. Δεν θα κάτσουμε να τα μελετήσουμε, είναι πάρα πολλά. Κλείνει το βίντεο. Ξεκόλα OBC, σε παρακαλώ, ξεκόλα OBC, κάνε μου τη χάρη, ξεκόλα. Γιατί το OBC κολλάει τόσο πολύ τώρα τελευταία, τόσο πολύ. Λοιπόν, ξεκόλα, σε παρακαλώ να μπορέσω να σταματήσω το βίντεο κι εγώ. Ξεκόλα. OMG. Δεν έχω βάλει κουμπί που σταματάει το βίντεο. Αν έχει το OBC, γιατί δεν είναι και τόσο καλό πρόγραμμα. Ξεκόλλησες? Πες μου ότι ξεκόλλησες. Ξεκόλλησες? Λοιπόν, κάντε like αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε subscribe αν είστε νέοι και... Τι λέω? Κάντε like αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε subscribe αν είστε νέοι στο κανάλι και τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια! Ελπίζω να μην κάνω βίντεο ακόμα. Αν με βλέπετε, σημαίνει πως γιατί ζω. Αν δεν με βλέπετε, δεν με βλέπετε. Δεν υπάρχω. Δεν το είδατε ποτέ αυτό. Το βλέπετε αυτό? Πες μου ότι το βλέπετε. Κλείστε το βίντεο, δεν έχει κάτι άλλο να δείτε. Κλείστε το. Σοβαρά τώρα, κλείστε το. Λοιπόν, αν δεν έχετε κλείσει ακόμα το βίντεο, σημαίνει πως είστε μαλάκες, είσαστε καθυστερημένοι. Κλείστε το τώρα. Γιατί δεν το κλείνετε? Πείτε μου στα comments. Ας τα comments,